και άλλους νέους της περιοχής της Κοζάνης και από αυτούς έμαθα την παράδοση. Αυτοί οι άνθρωποι είναι οι Ακρόπολοι λοιπόν. Ήταν ένας άνθρωπος με μεγάλο χιούμορ και στην παρέα του ή θα τραγουδούσε ή θα έλεγε αυτό περιγράφει. Έλα, πένα. Το πιο χαρακτηριστικό που θυμάμαι μαθαίνετε να σας το πω. Είχα βρεθεί στο σπίτι του και η θεία μου σηκώθηκε να μας κάνει καφέ, αλλά τα γεράματα ήταν έτσι λίγο καμπούρα. Κουκάρωσε που έλεγα στα ποντιά μας. Λοιπόν, και ο Στοφάρο λέει και Γιώργο, λέω το έφυγε. Αροψήλωσε ένα σαλάτι στο σπίτι και είδε ναι. Είναι και αούτι και ξέρεις το είπε. Το είπες. Έστω φορέ εσύ η μάνας ακόμα ζει για να πηγαίνει στην καρύδα. Και όλα αυτά δηλαδή που ξέρω από τον Στοφάρο που έζησα δεν τελειώνουν, δεν έχουν τέλος. Και για να μην σας κουράσω, για να μην επειδή θέλετε να ακούτε τραγωδίες του φορώντας, εδώ τελειώνω. Να είστε καλά.